Θέλεις να γίνεις πρωταγωνιστής? Θέλεις να γίνεις πρωταγωνίστρια? Είμαι ο Δημήτρης. Είμαι η Γιώτα. Είμαστε στο iMon TV. Είναι η καθημερινή εκπομπή που εσείς είστε οι πρωταγωνιστές. Πώς θα γίνετε πρωταγωνιστές? Απλά. Αυτό που ζητάμε από εσάς είναι να μας στέλνετε τα δικά σας βίντεο στο web tv.papaki.layoutout.gr. Και εμείς τι άλλο σας κάνουμε πρωταγωνιστές? Σκάρωσε μία φάρσα. Κάνε μία ερωτική εξομολόγηση. Δείξε μας το ταλέντο σου. Δείξε μας τι κάνεις με τις παρέες σου. Αλλά και με την οικογένειά σου. Κάντε κι εσείς τη δική σας ιδέα βίντεο και στείλτε την στο web tv.papaki.layoutout.gr. Πώς είσαι, Γιώτα, σήμερα? Καλά είμαι. Για κάνε μια στροφούλα να σε δω σε καλά τότε. Γιατί? Κάνε. Μην μου φέρνεις αντίρρηση, θέλω να σε δω. Έκανα. Φτουφτουφτουφτου, μη σε ματιάσω. Είσαι σε καλή φόρμα, κάνεις διατροφή βλέπω, έτσι. Αχ, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Ναι, τρώω μόνο λαχανικά και φρούτα. Οπότε το μωράκι θα μας δείξει δώρα, όταν μεγαλώσει θα γίνει σαν και σένα. Έτσι δεν είναι δώρα? Ναι, μόνο που το παιδάκι είναι αγοράκι βασικά. Όχι, λες να γίνεις σαν και εμένα, δεν πολύ. Θα γίνει όμως. Λογικά, θα γίνει ωραίο αγοράκι. Αλλά δεν φτάνουν μόνο τα φρούτα και τα λαχανικά. Στην αρχή ξέρεις, όταν είναι μωράκι, λες είναι μωράκι. Δεν λες είναι αγοράκι, κοριτσάκι, γι' αυτό. Λοιπόν, θα δούμε τώρα ένα αγοράκι το οποίο είναι μέσα σε ένα καρπούζι. Έχουν τρυπήσει το καρπούζι και είναι το μωρό μέσα και τρώει το καρπούζι. Δεν ήταν πολύ γλυκούλη? Ήταν πολύ ωραίο το. Να ρωτήσω κάτι. Να, το είχε φάει αυτό? Δεν νομίζω τώρα μωρό παιδί να φάει ολόκληρο καρπούζι. Εδώ δεν μπορούμε να φάμε εμείς. Θα φάει το μωρό. Το είχαν φάει γονείς του και μετά το βάλαμε. Εδώ τρως 4-5 κομμάτια και λες φούσκωσα επειδή το καρπούζι αποτελείται από νερό. Λες έσκασα. Όχι ρε, τι λες. Αφού άλλοι το τρώνε με ψωμί για να χορτάσουνε. Είναι σαν κούνια το καρπούζι. Το βάζεις μέσα και δεν κουνιέται τώρα. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ τώρα. Ευχαριστούμε. Δημήτρη, ξέρω πως έχεις ταλέντο στο χορό, αλλά εγώ θα σου δείξω ένα χορό ο οποίος είναι λίγο διαφορετικός. Ναι. Για πες μου. Πώς διαφορετικός, δηλαδή? Δεν νομίζω να μου πεις κάτι το οποίο δεν θα γνωρίζω ήδη, γιατί όπως είπες και εσύ... Σιγά βρε παντογνώστη. Λοιπόν, για να σε δω. Ξέρεις πότε και πού δημιουργήθηκε ο χορός Σάφλ? Σε ποια να διάβασαι, να δεις? Δεν ξέρω, όχι. Λέω να σε αφήσω να μου το πεις εσύ. Ωραία, λοιπόν, θα σου το πω εγώ. Ο χορός Σαφ είναι ένα rave και club χορός που δημιουργήθηκε στα τέλη της δεκαετίας του 1980 στην υπόγεια rave σκηνή μουσικής στη Μελβούρνη της Αυστραλίας. Και θα μας δείξει εγώ τώρα, μέσα από το επόμενο βίντεο, κάποια ταλέντα που ξέρουν να χορεύουν κάπως έτσι. Κωνσταντίνε μου, λάθος. Τι κάνετε, παιδιά? Σε είπε εγώ. Γιώτα. Κωνσταντίνε, σε κάνανε γυναίκα. Δεν έχω να πω τίποτα, πάμε να δούμε το βίντεο. Πάμε. Για πείτε μου, Δημήτρη και Χρήστο, σας άρεσε? Πολύ ωραίο ήταν. Εμένα... Σαφ χορός. Δημήτρη και Χρήστο. Με είπες Χρήστο. Νομίζω ότι σε βάφτισε για το προηγούμενο που συνέβη με τη Γογό. Και εσύ με τη Γογό, δηλαδή. Χίλια συγγνώμη, μου και τα σκακία. Καταλάβω. Καλά είσαι. Λοιπόν. Τέλος πάντων, ας περάσουμε στο βίντεο, Κωνσταντίνε. Είδαμε ένα, το Shuffle Dance, το οποίο μετά νομίζω από αυτό ονομάστηκε και το iPod Shuffle, έτσι. Που κουνάς και αλλάζει τραγούδια. Ακριβώς, γιατί κουνάς και αλλάζει τραγούδια, έτσι. Πολύ ωραίο, όντως. Παίζει να έχεις δίκιο, Κωνσταντίνο, και όμως. Πόσο εξάσκηση θέλει για να χορέψεις έτσι? Αρκετή, πιστεύω. Θα σε δείξω μετά, Γιώτα. Έλα, θα τα πούμε. Αχ, περιμένω. Αγαπημένη μου Γιώτα, ναι. Θέλεις να θυμηθούμε όμως τώρα τις κατηγορίες μας? Ναι, να παίξεις το βίντεο, παρακαλώ. Τις
ρισκάρω σε μία φάρσα. Κάνε μία ερωτική εξομολόγηση. Δείξε μας το ταλέντο σου. Δείξε μας τι κάνεις με τις παρέες σου. Αλλά και με την οικογένειά σου. I am on TV. Κάντε κι εσείς τη δική σας ιδέα βίντεο. Στείλτε μας τώρα το βίντεό σας στο webtv.lay.out.gr και εμείς θα σας προβάλλουμε αμέσως. I am on TV. Εσείς είστε οι πρωταγωνιστές. Αν έχετε ήδη ανεβάσει βιντεάκι στο YouTube, τότε απλά στείλτε μας το link και για τυχόν απορίες καλέστε μας στο 211-189-2655. Έφτασε η άνοιξη. Άντε να έρθει επιτέλους και το καλοκαίρι, να βγούμε στις παραλίες, να κολυμπήσουμε, να παίξουμε ρακέτες, να φλερτάρουμε. Να βγάλουμε τις κόρμπες μας. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ το καλοκαιράκι και μου αρέσουν όλα αυτά που είπες, αλλά θέλω να σε προειδοποιήσω για κάτι. Μερικές φορές τα φαινόμενα πατούν. Τι εννοείς? Δες τι έχεις να μας παρουσιάσει η Δανάη στο επόμενο βίντεο και να καταλάβεις και εσύ τι εννοώ και να αποφύγεις κάποια τέτοια κατάσταση. Γεια σου, Δανάη. Τι λέει η Γιώτα? Για πες μας λίγο. Σωστά τα λέει η Γιώτα. Λοιπόν, λοιπόν, στο επόμενο βίντεο, καταρχήν να πούμε ότι το καμάκι της παραλίας είναι λίγο πολύ σύνηθες. Αυτό που θα δούμε στο επόμενο βίντεο δεν είναι τόσο σύνηθες. Πάμε λοιπόν να δούμε τι κάνει μια ντροπαρέα όταν την πέφτει. Ουσιαστικά βλέπει μάλλον ένα ωραίο και καλογυμνασμένο σώμα και αποφασίζει να το πλησιάσει. Πάμε να δούμε τι συμβαίνει. Zoom in, man. Look at the girl in the pink, yo. Look at that. Hey, baby. Ooh. Hey, oh, man. This is incredible. I'm getting all of this. Oh, man. They're making it. That's what I'm talking about. Get it. Get it, dog. Hey, what's up, ladies? Oh, dude. Did you get it? Εντάξει. Πόσο πρόσεχοι είστε οι άντρες. Πρώτα απ' όλα θέλω να σου πω ότι όταν ένας άντρας πάει να κάνει καμάκι σε μια γυναίκα, πάει ή μόνος του ή με άλλον ένα φίλο. Ο φίλος λειτουργεί σαν ασπίδα συνήθως. Αντιπατήσουν και οι δύο, λοιπόν. Είναι ο νόμος. Ναι. Άμα πάρεις το καταστατικό των αντρών, το γράφει μέσα, το αναφέρει. Στο άρθρο 300 τόσο. Δανάη, να σε ρωτήσω. Για ρώτησέ με. Τι πλάκα έπαθε αυτός, μόλις γύρισε ο άλλος και είδε ότι είναι άντρα. Ούτε που το φανταζότανε. Γι' αυτό λοιπόν να προσέχουν οι άντρες να κάνουν καμάκι στις παραλίες. Θα προσέχουμε, Δανάη, μη στεναχωριέσαι. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εγώ ευχαριστώ. Εδώ είναι τώρα που κολλάει αυτό που λένε. Όποιος διαφωνεί με αυτό το γάμο, ας μιλήσει τώρα ή ας σιωπήσει για πάντα. Εγώ θα έλεγα ναι, το πάρτο στο γάμο σου, να σου πει και του χρόνου. Σκέτη καταστροφή είναι λοιπόν αυτός ο κουμπάρος, συμφωνεί σε Ριέτα. Η αλήθεια είναι ότι τους έτυχε άσχημη η κατάσταση. Σκέφτομαι τώρα εγώ, του χρόνου. Μάλλον φέτος το καλοκαίρι θα παντρέψω ένα ζευγάρι. Μη μου τύχει η Παναγίτσα μου κάτι τέτοιο. Δείτε. Για να δω. Θα γελάσουμε. Oh, shoot. Oh, you were gonna come. Okay. You got him? Justine, grab the ring before we die. Sure. Sure, okay. That's all right. That's all right. Hey, come on. Come on. In okay. The name of the Father. In the name of the Father. And of the Son. And of the Holy Spirit. And Holy Spirit. Amen. Great. Εγώ αν ήμουν στη θέση της Νύφης θα έκλαιγα. Το θέμα ξέρεις. Να μην μπορώ να παντρευτώ με την ησυχία μου. Φαντάσου τον κολλητό σου να το παθαίνει αυτό την ώρα που παντρεύεται. Τον κολλητό μου, φαντάζομαι εμένα και τρελαίνομαι. Να το παθαίνω γιατί αν μου πέσει εμένα το παντελόνι ή το φόρεμα. Πάντως τους είδαμε πάρα πολύ χαρούμενους. Και δεν μπορούσε να συνεχίσει και ο γάμος έτσι η λειτουργία. Δηλαδή είχαν σκάσει όλη τα γέλια. Σε ευχαριστούμε πολύ, Ριέτα. Λοιπόν, αγαπημένη μου, τι θα έλεγες για ακόμα μία φορά να θυμηθούμε τις κατηγορίες μας. Για να σκεφτώ. Άντε, ας τις θυμηθούμε γιατί ούτε εγώ τις θυμάμαι. Πάμε.
Είστε ερωτευμένοι και θέλετε να το φωνάξετε? Θεωρείτε ότι η οικογένειά σας κάνει τη διαφορά? Έχετε ταλέντο και θέλετε να το δείξετε? Οι στιγμές με την παρέα σας είναι μοναδικές. Πιστεύετε ότι σκαρνώνετε φανταστικές φάρσες? Amon TV, η δική σας εκπομπή. Στείλτε μας τώρα τα βίντεό σας στο webtv.papakileipavlaout.gr και εμείς θα σας προβάλλουμε αμέσως. Ή επικοινωνήστε τηλεφωνικώς μαζί μας στο 211-189-2655. I am on TV. Εσείς είστε οι πρωταγωνιστές. Έχεις Facebook, Γιώτα? Έχω. Λοιπόν, αφού έχεις Facebook εσύ και οι περισσότεροι τηλεθεατές μας τα έχουν και αυτοί, αυτό που θέλω να πω είναι ότι αυτή τη βδομάδα έχει τεθεί σε λειτουργία η σελίδα μας στο Facebook, η like page έτσι, όπως ονομάζεται, I'm on TV, θα τη βρείτε με ένα search και μπορείτε να κάνετε like και να ποστάρετε ένα βιντεάκι στον τοίχο μας στο Facebook, στο wall μας ή να ανεβάσετε ένα δικό σας βίντεο πάνω και να το δούμε και βέβαια να προβληθεί στην εκπομπή. Έτσι. Και τώρα από το ίντερνετ θέλω να σε πάω σε μία ελληνική ταινία. Δεν ξέρω αν τη θυμάσαι. Αχ, αυτή η γυναίκα μου λεγότανε. Τη θυμάσαι? Σε ποιο μιλάς τώρα, με την Αλίκη Βουγιουκλάκη λες και τον Δημήτρη Παπαμιχαήλ, συγγνώμη. Λοιπόν, θέλω να μου πεις τι ατάκες σου έχουν μείνει από αυτή την ταινία. Λοιπόν, το είσαι γάιδαρος, το είσαι κατσίκα και η θεϊκή ατάκα της Απφόνο Ταρά που έλεγε μπουρλότο. Μπουρλότο. Λοιπόν, ένα παρόμοιο μπουρλότο θα δούμε και εμείς με τη βοήθεια της γογός. Μάλιστα. Γεια σου, Μπουλά. Μπουρλότο θα σας βάλω. Πάμε λίγο να δούμε το βίντεο. Πάμε. Δεν ήταν ειδικό. Φίλη σου, εγώ. Τι? Φίλη σου. Δεν θα το σχολιάσω. Δεν θα το σχολιάσω. Γιατί να το σχολιάσω, δεν καταλαβαίνω. Έτσι. Εσύ δεν θα κάνεις κάτι παρόμοιο σε φίλου σου, δηλαδή. Εγώ μόνο σε σένα θα το έκανα αυτό. Δεν το κατάλαβα. Να τρέμεις εδώ πέρα που είσαι. Διότι εσύ θα το έκανες αυτό σε μένα. Εγώ το έχω κάνει ήδη. Για συγγνώμη, θα το πω. Το έχω κάνει. Σε ευχαριστούμε πολύ, και εγώ φιλάκια πολλά. Φιλάκια. Λοιπόν, είστε από αυτούς που μαζεύετε χρήματα και αντί να τα κατατέθετε, να τα καταθέτετε στο τραπεζικό σας λογαριασμό, τα βάζετε στον κουμπαρά σας. Μήπως σας έχει κουράσει το μέτρημα των χρημάτων σας όταν ανοίγετε τον κουμπαρά σας? Εμείς σας έχουμε τη λύση. Αυτή η πρωτότυπη συσκευή είναι ένας κουμπαράς καταμετρητής κερμάτων ευρώ. Καθώς εσείς αποταμιεύετε, μετρά ηλεκτρονικά τα κέρματά σας. Η ποιοτική οθόνη LSD εμφανίζει το τρεχούμενο σύνολο από όλα τα κέρματα που έχετε καταθέσει. Είναι κατασκευασμένη με υψηλές ποιοτικές προδιαγραφές. Η συσκευή αυτή είναι δυνατή και εύκαμπτη. Δεν θα τολμήσει κανείς να δανειστεί ούτε ένα ευρώ, εφόσον θα γνωρίζετε πάντα το ποσό που έχετε μέσα. Και λειτουργεί λοιπόν πολύ απλά, μόνο με δύο μπαταρίες. Ωραίο. Πολύ ωραίο. Αν σου πω τη λέξη λίρα, πού θα πάει το μυαλό σου? Στην αγγλική λίρα της Βασίλισσας Ελισάβετ. Κωνσταντίνε, έχω την εντύπωση. Δημήτρη, συγγνώμη, έχω την εντύπωση ότι με πειράζει. Έχω αλλάξει όλα τα ονόματα σήμερα. Τι γίνεται? Τι να σου πω, αγαπημένο, τι να σου πω. Λοιπόν, δεν μπορώ να κάνω διαφορετικά. Αφού μου το βγάζεις, θα σου απαντήσω σοβαρά. Λοιπόν, όταν ακούω τη λέξη λίρα, εγώ, ναι, αυτό που σκέφτομαι κατευθείαν είναι η Ποντιακή. Και μετά, βέβαια, την κριτική, γιατί είμαι και κριτικός. Μάλιστα. Όμως, κράτα την ποντιακή μουσική και ας δούμε ένα περίεργο χορευτή με τη βοήθεια του Κωνσταντίνου. Κωνσταντίνε. Γεια σου, Ιώτα. Τώρα το πασχολείο. Πραγματικά, επιτέλους, έτσι. Γεια σου, τι έχεις πάθει με το όνομα, δε? Δεν ξέρω, μια σύγχυση στο μυαλό μου επικρατεί. Γενικά, έχω ένα θέμα με τα ονόματα. Μπερδεύει λοιπόν τα ονόματα των αντρών γενικότερα, ξέρεις. Λοιπόν, ας απολαύσουμε έναν φοβερό παπαγάλο. Πάμε. Πάμε. Thank you.
Ωπα! Ωραία, δεν ελληνικό βλέπω. Πάμε. Αυτά είναι. Ξέρεις και ποντίκα. Μπράβο. Ξέρω από όλους τους χορούς. Ρίξατε και ένα χορό. Καλό αυτό. Τυχαίνει να είμαι πάρα πολύ καλός χορευτής και στα παραδοσιακά. Θέλω ο χορευτής ο Παπαχάρης πώς σας φάνηκε? Πολύ ωραίος. Εκπληκτικός δηλαδή. Εγώ 2 λεπτά χόρεψα και κουράστηκα. Αυτό δεν κουράστηκα. Άμα τον δούνε, είναι μεγάλο ταλέντο. Θα τον πάρουν, ξέρεις. Γενικά η Παπαχάλη είναι φοβερά ταλέντα, είδες. Φοβερά. Σε ευχαριστούμε πολύ, Κωνσταντίνε. Ευχαριστώ. Λοιπόν, ας πάμε να θυμηθούμε πάλι τις κατηγορίες μας. Πάμε να θυμηθούμε, τι περιμένουμε. Ας δούμε το βίντεο, παρακαλώ. Σκάρωσε μία φάρσα. Κάνε μία ερωτική εξομολόγηση. Δείξε μας το ταλέντο σου. Δείξε μας τι κάνεις με τις παρέες σου. Αλλά και με την οικογένειά σου. I am on TV. Κάντε κι εσείς τη δική σας ιδέα βίντεο. Στείλτε μας τώρα το βίντεό σας στο webtv.lay.out.gr και εμείς θα σας προβάλλουμε αμέσως. I am on TV. Εσείς είστε οι πρωταγωνιστές. Αν έχετε ήδη ανεβάσει βιντεάκι στο YouTube, τότε απλά στείλτε μας το link και για τυχόν απορίες καλέστε μας στο 211-189-2655. Θέλω να σου πω ότι μου ήρθε η ξαφνική επιθυμία να χορέψω τώρα αυτή τη στιγμή. Μπορείς να κρατήσεις αυτή την επιθυμία σου για λίγο αργότερα. Και γιατί να μην το κάνω τώρα, δεν καταλαβαίνω, ρε. Γιατί τώρα θα σου πω, έχει σειρά η παρέα που θα μας δείξει στο βίντεο η Δανάη. Σωστά, Δανάη. Σωστά. Γεια σας και πάλι. Γεια σας. Το στεναχώρησα, αν κατάλαβα. Πάμε λοιπόν στο βίντεο και θα τα συζητήσουμε μετά. Δεν ξέρω αν είναι τελικά τόσο καλός χορευτής. Όπα. Βαρύς και ανεσύνοντας. Δημήτρη, σε βλέπω καλύτερο. Εννοείται. Είναι η μέρα μου. Είναι η μέρα σου, του χορού σήμερα. Είναι η μέρα του χορού. Μα το είπες και πριν ότι είχες επιθυμία για χορό. Σε ευχαριστούμε πολύ. Και εγώ ευχαριστώ. Δημήτρη, το επόμενο βίντεο που θα δούμε είναι πολύ ρομαντικό από αυτά που μου αρέσουν. Είναι, βγάζει καρδούλες, ξεχυλίζει από παντού καρδούλες. Ερωτική εξομολόγηση θα δούμε. Περίπου, θα δεις και θα καταλάβεις, θα δούμε. Λοιπόν, πάμε να δούμε όμως αυτό το βίντεο με πάμε. Την Εριέτα. Εριέτα, ναι. Μιλτό και Βίκτορας. Η σειρά μας. Βίκτορας και Μιλτό. Μια ιστορία αγάπης που θα μας απασχολήσει σε πολλά I'm on TV, από ό,τι φαίνεται. Πάμε να έτσι, το δούμε. Φαίνεται, πάμε. Αυτή είναι η Μιλτό Νιαρχάκου. Ναι. Ήρθατε με Βίκτορας Κυριαζής. Σ' αγαπάω! Και δυνατά! Σ' αγαπάω! Και δυνατά! Σ' αγαπάω! Σ' αγαπάω! Εντάξει. Με έπεισες. Γιατί τι έχει, ρε. Αυτό δεν πες να κάνω. Ό,τι μου λες κάνω. Στους άντρες, τέτοιοι να κάνετε στους άντρες. Μιλτό, είσαι πολύ όμορφη. Ναι. Στεναχωριέμαι πάρα πολύ που θα φύγω. Αλλά το κάνω... Τι άλλο είμαι. Τι. Τι άλλο είμαι. Είσαι ψωνάρα. Αυτό είναι το πιο ευτυχισμένο καλοκαίρι της ζωής μου. Και κοιτάξτε μόνο θέα. Πω πω. Πολύ ρομαντικό. Πολύ ωραίο ζευγάρι. Πολύ ωραία κοπέλα. Αγαπώ, αγαπώ. Θέλω να δω και τα άλλα βιντεάκια. Πολύ ωραία ήταν. Και ο Βίκτορας μπορώ να πω, παρόλο που είναι άνδρας και σε αυτή την εκπομπή δεν τους υποστηρίζουμε μερικές φορές ιδιαιτέρως, ναι. Διότι κάνουν κάτι κοντράδες. Της έχει κάνει δώρο αυτή την κάμερα και δεν έχει σταματήσει η Μιρτώ να... Να τραβάει. Να τραβάει, είναι αυτό. Σε ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε. Όπου έχουμε δει πάρα πολλά βίντεο, μου αρέσανε όλα και είμαι πάρα πολύ, δεν ξέρω, μπερδεμένη, δεν ξέρω να ξεχωρίσω, δεν μπορώ. Βοήθησε. Και εγώ γιατί είμαι εδώ, αγαπημένη μου. Είμαι εδώ για να σε βοηθήσω δείχνοντάς σου ένα από τα καλύτερα βίντεο. Σε ευχαριστώ. Πάμε να το δούμε.
Θέλεις να γίνεις πρωταγωνιστής? Α, ναι, τότε I am on TV. Εσείς μας στέλνετε τα δικά σας βίντεο στο webtv.papakileipavlaout.gr και εμείς σας κάνουμε πρωταγωνιστές. Και όπως είπαμε, μην ξεχνάτε, σκάρωσε μια φάρσα. Κάνε μια ερωτική εξομολόγηση. Δείξε μας το ταλέντο σου. Δείξε μας τι κάνεις με τις παρέες σου. Αλλά και με την οικογένειά σου. Κάντε και εσείς τη δική σας ιδέα βίντεο και στείλτε την στο webtv.papakileipavlaout.gr. Είμαι η Γιώτα. Είμαι ο Δημήτρης και πριν κλείσουμε την εκπομπή μας, θέλω να αναφέρω για ακόμα μια φορά το Facebook και τη σελίδα μας I am on TV με λατινικούς χαρακτήρες. Μπορείτε να κάνετε όλοι like και να μας στείλετε τα δικά σας βίντεο στο wall σας, στο wall της σελίδας μας, συγγνώμη, και να κοινοποιήσετε ένα σύνδεσμο από το YouTube από οποιοδήποτε βίντεο έχετε βρει και σας αρέσει. Αυτό ήταν το I am on TV. Γεια σας!